Θα συνδεθούμε με τον καθηγητή Νίκο Οικονομίδη, καθηγητή του Πανεπιστημίου της Νέας Υόρκης, που αυτή τη στιγμή όμως βρίσκεται στο Σαν Φρανσίσκο. Καλή σας ημέρα από την Αθήνα. Καλησπέρα μάλλον από την Αθήνα. Καλημέρα είναι για σας εκεί στο Σαν Φρανσίσκο. Από τον Brexit περάσαμε στον recovery και την έξοδο στις αγορές. Ύστερα από 4 χρόνια, βέβαια, σκληρά χρόνια για την Ελλάδα, πιστεύετε ότι μπορεί η ενδεχόμενη πολιτική αστάθεια τους επόμενους μήνες, λόγω του αποτελέσματος των ευρωεκλογών, θα μπορούσε να πλήξει την πορεία ανάκαμψης της ελληνικής οικονομίας? Μάλιστα, θα μπορούσε. Να αρχίσω όμως από την αρχή. Δηλαδή, η ελληνική κυβέρνηση και το ελληνικό κράτος έχει καταφέρει με μεγάλες θυσίες να δημιουργήσει πλεόνασμα, το οποίο ήταν πάρα πολύ σημαντικό, και επίσης αυτή η αλλαγή στην πορεία της ελληνικής οικονομίας να επιβραβευτεί με την έξοδο στις αγορές και με την πολύ επιτυχημένη πώληση πενταετών ομολόγων, το οποίο συνέβη τελευταία πριν από μερικές εβδομάδες. Υπάρχει γενική άποψη στην διεθνή αγορά ότι η Ελλάδα πάει προς το καλύτερο. Η ανακεφαλοποίηση των τραπεζών έχει γίνει. Μπήκαν ιδιώτες με τεράστια κεφάλαια και αγόρασαν μετοχές και ομολογιακά των τραπεζών. Και αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βρίσκεται μπροστά σε μια πάρα πολύ καλή εποχή, με λεφτά στις τράπεζες, με τη δυνατότητα να κινηθεί η αγορά και να πάει μπροστά η ελληνική οικονομία. Επίσης βλέπουμε μεγαλύτερες πωλήσεις στις αγορές αυτοκινήτων και διάφορες άλλες αλλαγές στο γενικό κλίμα της ελληνικής οικονομίας. Ωστόσο, με την οπτική των ξένων, τι διακυβεύεται σε αυτές τις εκλογές? Πώς θα επηρεαστούν δηλαδή οι διεθνείς αγορές αλλά και οι Ευρωπαίοι εταίροι της Ελλάδας αν οδηγηθούμε σε νέα εκλογική αναμέτρηση ή σε μια παρατεταμένη, ας πούμε, προεκλογική περίοδο? Να σας πω, η ελληνική οικονομία αυτή τη στιγμή πάει προς το πολύ καλύτερο. Εάν υπάρχει κάποια αστάθεια, παραδείγματος χάρη η αστάθεια που δημιουργήθηκε μεταξύ των δύο εκλογών το 2012, τότε αυτό θα είναι πραγματικά καταστροφικό για την ελληνική οικονομία. Γιατί εδώ πέρα δεν υπάρχει μία απλή πολιτική αντιπαράθεση. Ένα σημαντικό κομμάτι των πολιτικών κομμάτων θέλει να γυρίσει τα πράγματα πίσω. Θέλει να πάμε στην προ-του 2009 κατάσταση, στην οποία υπήρχε υπέρμετρος δανεισμός, πάρα πολύ διαφθορά, διάφορα άλλα πράγματα τα οποία δεν πάνε καθόλου καλά για την ελληνική οικονομία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει μια πολιτική σταθερότητα βγαίνοντας από αυτές τις εκλογές, έτσι ώστε να μπορέσει η οποιαδήποτε κυβέρνηση βγει από αυτές τις εκλογές ή οποιαδήποτε κυβέρνηση μείνει, να είναι σταθερή, να μπορέσει να προχωρήσει με τις υπόλοιπες μεταρρυθμίσεις, οι οποίες πραγματικά χρειάζονται. Χρησιμοποίησατε τη λέξη κλειδί, τη λέξη σταθερότητα, κύριε καθηγητά. Είναι μια λέξη κλειδί από ό,τι φαίνεται. Μάλιστα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έστειλε μήνυμα πως η σταθερότητα είναι πάντα ένα βασικό ζητούμενο για κάθε χώρα που βρίσκεται σε πρόγραμμα σταθεροποίησης. Πώς το αξιολογείτε εσείς αυτό το μήνυμα? Κοιτάξτε, η πολιτική σταθερότητα είναι απαραίτητη, γιατί μέσα σε μια δημοκρατία οι κυβερνήσεις δεν μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Πρέπει να βασίζονται στη γενική συνένεση του εκλογικού σώματος. Έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικό το εκλογικό σώμα να υποστηρίξει σε γενικές γραμμές την πολιτική η οποία ακολουθείται τα τελευταία 4 χρόνια. Δηλαδή την πολιτική η οποία μας έβγαλε από μια καταπληκτική κρίση, μια τεράστια κρίση, μας έβγαλε από τη χρεοκοπία και έχει τη δυνατότητα, βλέποντας μπροστά, να αλλάξει ριζικά την ελληνική οικονομία, ώστε να βρεθεί σε μια εποχή ανάπτυξης η ελληνική οικονομία. Εγώ νομίζω ότι υπάρχουν πολύ καλές προοπτικές για την ελληνική οικονομία υπό συνθήκες σταθερότητος. Μπορεί να φτάσει πολύ ψηλούς βαθμούς ανάπτυξης, όπως εκείνες της δεκαετίας του 50 και του 60. Δηλαδή δεν είναι απλό το θέμα ότι επειδή χάσαμε 25% 30% του εισοδήματός μας τα τελευταία 4 χρόνια πρέπει να καταστραφούμε. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μπορούμε να πάμε πολύ καλύτερα και είμαστε σε θέση με τη σημερινή κατάσταση, με τις σημερινές βάσεις, να πάμε πολύ καλύτερα στο μέλλον. Ωστόσο, έχει δοκιμαστεί ιδιαίτερα ο κοινωνικός ιστός και αναρωτιέμαι, κύριε καθηγητά, τι αποτελέσματα θα έχει στον κοινωνικό ιστό μια ενδεχόμενη πολιτική αστάθεια?
η πολιτική αστάθεια θα δημιουργήσει πολύ μεγαλύτερα προβλήματα από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε και από ό,τι δημιουργήθηκαν τα τελευταία 4 χρόνια. Εκείνο που χρειάζεται είναι να δημιουργηθούν επενδύσεις, να είναι βέβαιοι οι επενδυτές Έλληνες και ξένοι ότι υπάρχει ένα σταθερό πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα, ότι μπορούν να επενδύσουν και δεν θα χάσουν τα λεφτά τους αν επενδύσουν, και μέσω αυτών των επενδύσεων να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι η ανεργία. Πρέπει να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας μέσω επενδύσεων, να εργαστούν, να βρουν δουλειά οι άνεργοι, να πληρώσουν φόρους, να μπορέσει να λειτουργήσει το κράτος σαν μια κανονική οικονομία. Είμαστε σε αυτό το σημείο στο οποίο το πιο σημαντικό πράγμα είναι να γίνουν επενδύσεις και να υποχωρήσει η ανεργία και να προχωρήσει η ελληνική οικονομία. Ωστόσο, η Ελλάδα έχει ξεκινήσει ήδη μέσω του Eurogroup τη συζήτηση για την αναδιάρθρωση του χρέους με τους δανειστές. Θα μπορούσε αυτή η προσπάθεια η ελληνική να πληγεί από κάποιους αστάθμιτους παράγοντες? Πώς και από ποιους παράγοντες? Η απομείωση του ελληνικού χρέους είναι ένα πράγμα το οποίο είναι δύσκολο αυτή τη στιγμή, γιατί σε τελευταία ανάλυση ό,τι επιπλέον ευρώ θα κερδίσει η Ελλάδα θα το χάσουν οι φορολογούμενοι των υπολείπων ευρωπαϊκών χωρών. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη διαπραγματευτική δύναμη από την πλευρά της Ελλάδας για να μπορέσει να πάρει οτιδήποτε σε αυτή την απομείωση. Πώς θα έχει μεγάλη διαπραγματευτική δύναμη η Ελλάδα? Μέσω σταθερότητος. Δηλαδή η ιδέα που έχουν μερικοί ότι μπορεί η Ελλάδα να πάει να κάνει τσαμπουκά και έτσι να κερδίσει είναι κατά τη δική μου γνώμη βλακώδης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό η Ελλάδα να δείξει σταθερότητα, υπευθυνότητα, να δείξει ότι πάει καλά. Κατάφερε και πήρε από τις αγορές χρήματα και έτσι θα μπορέσει να πείσει τους Ευρωπαίους εταίρους της ότι αυτή τη στιγμή μπορούν να βάλουν ένα επιπλέον βάρος στους δικούς τους φορολογούμενους για να δώσουν μία ανάσα στην Ελλάδα. Κλείνοντας αυτή τη συνομιλία μας, ποιο είναι για σας το καλύτερο και ποιο το χειρότερο σενάριο που μπορεί να επιφέρουν αυτές οι εκλογικές αναμετρήσεις? Το καλύτερο σενάριο είναι να υπάρχει μια σταθερότητα, τα διάφορα κόμματα που υποστηρίζουν με τον ένα τρόπο ή με τον άλλο τρόπο την πορεία της Ελλάδας τα τελευταία 4 χρόνια να πάνε καλά σε αυτές τις εκλογές. Το χειρότερο θα ήταν να υπάρχει μια αστάθεια, δηλαδή να βρεθεί η Ελλάδα στην περίπτωση σε κάτι παρόμοιο με το Μάιο του 2012, όπου δεν μπορούσε να σχηματιστεί μια κυβέρνηση με κάποιο λογικό σχέδιο και υπήρχε πραγματικά η περίπτωση να διαλυθεί η ελληνική οικονομία, να βγει από το ευρώ, να μπει σε μια νέα δραχμή με πραγματικά καταστροφικές συνέπειες. Εκείνη την εποχή, το καλοκαίρι του 2012, ο ελληνικός λαός πολύ συνετά ψήφιζε για τα κόμματα τα οποία υποστήριξαν το ευρώ και υποστήριξαν αυτή την σκληρή προσπάθεια ώστε να βγει η Ελλάδα από την κρίση. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να κάνουμε και τώρα, να προσπαθήσουμε να βρούμε τα κατάλληλα κόμματα και τους κατάλληλους εκπροσώπους μας, οι οποίοι να υποστηρίξουν τη σκληρή προσπάθεια που έχει αρχίσει από καιρό και αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ένα πολύ καλό στάδιο και αποφέρει πραγματικά καρπούς. Θα ήταν μεγάλο λάθος αυτή τη στιγμή που έχουμε ξεπεράσει τα πιο δύσκολα πράγματα και έχουμε περάσει μακριά από το χείλος του γκρεμού, να πάμε ξανά πίσω πάλι στο χείλος του γκρεμού και να πούμε ίσως πρέπει να βγούμε από το ευρώ ή ίσως πρέπει να αυξήσουμε τους μισθούς όπως πριν από μία πενταετία και ούτω καθεξής. Αυτά είναι καταστροφικά πράγματα και πρέπει νομίζω ο ελληνικός λαός να δείξει αρκετή σύνεση ώστε να μπορέσει να αξιοποιήσει και να πάρει τους καρπούς του προγράμματος σταθερότητας, το οποίο πραγματικά αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο σημείο που μπορεί να αποδώσει καρπούς. Είμαστε σε πολύ καλή φάση κατά τη δική μου γνώμη. Μπορούμε στα επόμενα 2 χρόνια να έχουμε μεγάλους ρυθμούς ανάπτυξης και μεγάλη μείωση της ανεργίας. Αυτά είναι τα σημαντικά πράγματα που μπορούν να συμβούν στην Ελλάδα. Κρίσιμος λοιπόν χρόνος η επόμενη διετία. Να ευχαριστήσουμε τον καθηγητή, τον κύριο Νικόλαο Οικονομίδη, για τη συμβολή του στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστούμε θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας.